εσείς? Λοιπόν, και είμαστε πολύ χαρούμενοι. Διότι υποδεχόμαστε ένα φίλο πια, γιατί τον ξέρουμε και είναι ωραίος τύπος cool. Αλλά σήμερα δεν θα κάνει μόνο αυτά που είδε την άλλη φορά. Δηλαδή. Τον είδες χθες? Τον είδες που τον βαθμολόγησε ο Μιχάλης και ο Άκης και το φοβήθηκαν γι' αυτό. Έλα μωρέ. Ενώ το σκαρμπούζα δεν το φοβόντουσαν. Φαντάσου να δουν και τα σημερινά του Λουκάκου για να δεις πώς θα το φοβηθούν μετά και θα δείτε στην πορεία τι εννοώ. Λοιπόν, μαζί μας ο Γιάννης Λουκάκος. Καλώς το να. Γεια σου Γιάννη. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Καρδιοκατακτική. Χρόνια πολλά. Ένα θα σου πω. Είμαι στη Θεσσαλονίκη λοιπόν, τώρα τα Χριστούγεννα, σε ένα κομμωτήριο φίλων μου και ξεφυλίζω ένα περιοδικό, το Close Up, που είναι τοπικό αλλά είναι πολύ high το περιοδικό αυτό. Συνέντευξη κεντρική, Λουκάκος, και ήταν όλες οι κυρίες και λέγανε εκεί τι είπε, εκεί τι απάντησε. Είχαμε τέτοια. Ναι. Εντάξει. Είχαμε κάνει μια φωτογράφηση για το περιοδικό. Πολύ ωραία η φωτογράφηση και πολύ ωραία η συνέντευξη. Θα έλεγα έχεις και εκεί τις κατακτήσεις σου. Λοιπόν, πάμε κουζίνα καταρχήν. Στα λιμέρια μας και μετά καλώς όρισες. Είναι τα βιβλία αυτά. Το βιβλίο, αυτό είναι για εσάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και αυτό είναι για τον κύριο έχει συντάξει, θα το δώσω μετά. Έχουμε στη συνέχεια να δούμε και ρεπορτάζ από την χθεσινή παρουσίαση. Ψωμί και αλάτι. Έχεις μέσα συνταγές, Γιάννη μου, τι έχεις, για να δω. Είναι ένα βιβλίο που φωτογραφίζει το εστιατόριο, το ψωμί και αλάτι. Δεν έχει μόνο συνταγές. Παρουσιάζει και όλη τη φιλοσοφία και τον τρόπο δουλειάς του εστιατορίου. Ρεβίθια, μελιαστές, ντομάτες, φρέσκο κρεμμύδι, δυόσμο και φέτα. Λάχανο, καρότο με πράσινο μήλο και βινεγκρέτ με μέλι και μουστάρδα. Τομάτες ψητές κόκκινες, πιπεριές με βασιλικό και πίτες φουρνιστές με κατσικίσιο, τυρί και σκόρδο. Εύκολα. Συγγνώμη, αυτές είναι οι ποσότητες που κάνετε κάθε φορά εδώ στη φωτογραφία. Βέβαια. Τι λες τώρα. Γι' αυτό είναι ωραίο. Να δείξουμε λίγο πού δείχνουμε. Στο Γερανό, έλα. Δες εδώ πόσα τα ψιά. Εδώ κοιτάξτε, παιδιά, τα ψιά εδώ. Πω. Φοβερό, Οι ποσότητες που γίνονται στο εστιατόριο είναι λίγο ασυνήθιστες. Νομίζω στο δικό σου εστιατόριο πρέπει να τηρούνται όλοι και παραπάνω οι κανόνες υγιεινής. Είσαι τόσο κομιλφό και τόσο. Πόσο κοροϊδεύουν κιόλας. Προσπαθούμε. Δεν είναι κάτι εύκολο, αλλά προσπαθούμε για το καλύτερο. Ο Γιάννης, πάντως, έχω να το πω εγώ αυτό, ότι σου βγάζει την αίσθηση όπως είναι καθαρός και σαν άνθρωπος, ρε παιδί μου, ότι έτσι και στο εστιατόριο που έχουμε πάει και έχουμε φάει κιόλας εμείς, αλλά και εδώ όταν έρχεται να μαγειρέψει είναι τόσο τακτοποιημένα σε κουτάκια κτλ. Που είναι δηλαδή και φεύγει και αφήνει την κουζίνα πεντακάθαρα. Καλά, είναι πολύ όχι ότι καθαρός. άλλοι δεν είναι προς Θεού. Όχι, αλλά ο Απλώς Γιάννης είναι πολύ υπερβολικός. είναι σαν και σένα δηλαδή ένα πράγμα. Έχεις παρθένο κάπου. Τώρα. Δεν ξέρεις τι ζώδιο είσαι, Βρυγιάννη μου. Σκορπιός είμαι. Με τι. Και το ξώτης και μέχρι εκεί ξέρω. Μέχρι εκεί. Το ξώτης οροσκόπους. Λοιπόν, ας το βιβλίο μόνο να φτιάξει να φάμε λίγο κάτι. Ωραία. Τι θα κάνουμε. Ήρθε ο Λουκάκος εδώ και θα μείνουμε Λοιπόν, θα κάνουμε μια συνταγή πολύ εύκολη από το βιβλίο. Ναι. Είναι δηλαδή και πιάτο που σερβίρουμε αυτή τη στιγμή στο εστιατόριο. Είναι μια ρεβιθάδα. Αυτά όλα είναι που θα τα χρειαστούμε. Αυτά όλα είναι που θα τα χρειαστούμε. Είναι ακριβά. Όχι. Να τα είναι δούμε όλα πρώτα τότε να τα σημειώσουμε. Ναι, αμέ. Άμα είναι φτηνά, τα παίρνουμε. Για να τα δούμε. Για πάμε στην καρτούλα μας την ωραία. Εγώ. Λοιπόν, έχουμε ρεβίθια. 800 γραμμάρια ρεβίθια. 800 γραμμάρια ρεβίθια, 400 γραμμάρια ζωμό κοτόπουλο, 2 γραμμάρια σκορδέλαιο, θα πούμε τι είναι αυτό, 40 γραμμάρια πιπεριά ψητή κόκκινη, 8 γραμμάρια λεμόνι ψιλοκομμένο, αλλά δεν είναι απλό λεμόνι, είναι λεμόνι παστό, θα εξηγήσουμε και για αυτό, 100 γραμμάρια ανάμεικτα λαχανικά που είναι καρότο, σελινόριζα και πράσο, 120 γραμμάρια κρεμμύδι ψιλοκομμένο, 4 γραμμάρια θυμάρι φρέσκο ψιλοκομμένο, 2 γραμμάρια δεντρολίβανο φρέσκο ψιλοκομμένο, 4 γραμμάρια τσάιβς που είναι αυτό εδώ, το σχοινόπρασο, το είχαμε δείξει και την άλλη φορά. Θα το δείξουμε μετά. Αυτό. Ωραία. Και το τελευταίο τι ήτανε. Και λίγο χυμό λεμόνι. Ωραία. Έχει και άλλη κάρτα. Κρέμα από γιαούρτι που θα πούμε πως γίνεται, 4 γραμμάρια κρεμμύδι φρέσκο ψιλοκομμένο και ψημένο προσούτο. Αλάτι, ελαιόλαδο, αυτά είναι τα κλασικά. Μάλιστα. Πάμε λοιπόν. Λοιπόν, μια κλασική κάποια ρεβιθάδα. μπορεί να τα έχουμε, κάποιες χρειάζεται να τα πάρουμε. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι εγώ, Αδαής. Βοηθάει που τα έχεις έτσι τακτοποιημένα δηλαδή στο μαγείρεμα, εκτός από το να τα έχεις σχήμα και να τα ψάχνεις εκείνη την ώρα. Βοηθάει πολύ, Βοηθάει πολύ, είναι ο βασικός τρόπος που πρέπει να λειτουργήσει ένα εστιατόριο, γιατί δεν μπορεί να τρέχεις να φτιάχνεις την ώρα της παραγγελίας του συγκεκριμένου πιάτου το κάθε ένα από αυτά τα πραγματάκια. Είναι φτιαγμένα εκ των προτέρων. Αλλά να δώσω και μια συμβουλή για το σπίτι, ιδίως τώρα που είναι γιορτές και κάνουμε ίσως πιο περίπλοκα μενού και περισσότερες εργασίες. Καλό είναι να τα τακτοποιούμε πρώτα έτσι και να τα σπάμε σε βήματα τα πράγματα και να κάνουμε τα προπαρασκευαστικά στάδια. Και μετά, αφού συμπληρώσουμε με το πας, να αρχίσουμε να συνθέτουμε το πιάτο. Μισή ώρα σου δώσανε χθες, σας δώσανε. Ορίστε. Μισή ώρα. Για να φτιάξετε φαγητό.
Ναι. Μισή ώρα. Μας δώσανε μισή ώρα. Όσο δίναμε και εμείς τις βασικές δοκιμασίες. Εσύ τελείωσες, ο Σκαρμούτσος τελείωσε πιο νωρίς νομίζω. Ναι, Γιατί καθάρισε και το πάγκο του. Πάνω κάτω. Αλλά εσύ του έστειλες ένα δωράκι. Να το δούμε όλα στη συνέχεια. Λοιπόν, ξεκινάμε. Παίρνεις το τηγάνι. Έχουμε. Από πού την αμμόνη? Από εκεί. Ωραία. Είμαστε της τεχνολογίας. Θες να το βάλω κι άλλο? Όχι, εντάξει. Με τι ξεκινάς? Θα σου πω. Όπα. Λαδάκι. Θα βάλουμε λίγο λαδάκι. Ναι. Θα το βάλω εδώ γιατί είναι λίγο. Ωραία. Θα προσθέσουμε λίγο από αυτά τα λαχανικά. Κάτσε να του καθαρίσω το πάγκο. Τι είναι αυτά τα λαχανικά? Σε ευχαριστώ. Είπαμε πριν είναι καρότο, Ναι. σελινόριζα. Την ξέρεις σελινόριζα, Γιώργο? Όχι. Είναι μια ρίζα που έχει παραπλήσιο άρωμα με το σέλινο. Αυτή λίγο πιο ενδιαφέρουσα γεύση κατά τη γνώμη μου. Ψιλοκομμένο. Είναι ένα φθηνό λαχανικό και πλέον το βρίσκουμε και στα σούπερ μάρκετ. Είναι αρκετά εύκολο να το βρούμε. Αυτά είναι λίγο μαγειρεμένα επειδή δεν έχουμε πολύ χρόνο. Εκ των προτέρων απλά θα περάσουμε λίγο. Αυτό τι είναι? Αυτό είναι κρεμμύδι. Ναι. Το οποίο απλά το έχουμε μαγειρέψει. Μας έψε λίγο παραπάνω από ό,τι πρέπει. Το έχουμε μαγειρέψει προηγούμενα. Με τι? Μόνο του, με λίγο ελαιόλαδο. Είναι επίσης κάτι που επειδή το κρεμμύδι χρησιμοποιείται σε πάρα πολλές. Θες πως ξύλινη κουτάλα? Συνταγές, όχι, δεν πειράζει. Σε ευχαριστώ. Επειδή το κρεμμύδι χρησιμοποιείται σε πάρα πολλές συνταγές. Και αν το χρησιμοποιούμε και μαγειρεύουμε συχνά, μπορούμε να το μαγειρέψουμε μόνο του σε κάποια ποσότητα από πριν, να το έχουμε στο ψυγείο και αντί να περιμένουμε κάθε φορά 15-20 λεπτά που χρειάζεται το κρεμμύδι για να έρθει σε αυτή τη φάση που είναι το σωστό ίδρυμα, να μειώσουμε πάρα πολύ το χρόνο μαγειρέματος. Μόνο με λαδάκι το έχεις σιγαρίσει? Ναι. Ωραία μυρίζει. Μόνο με λάδι. Να πω για τα ρεβίθια που είναι ίσως από τα πιο σημαντικά κομμάτια. Τα οποία βεβαίως είναι μαγειρεμένα γιατί δεν μπορούμε να περιμένουμε τώρα. Τα ρεβίθια θέλουν αρκετή ώρα. Τα ρεβίθια εσύ πώς τα κάνεις, θα μας πεις τουλάχιστον? Τα μαγειρεύουμε εγώ τα μαγειρεύω σε ζωμό, αλλά μπορούμε να τα μαγειρεύσουμε και σε ζωμό και σε νερό. Συγγνώμη. Τα βράζουμε σε πολύ χαμηλή θερμοκρασία, σκεπασμένα, ή μπορούμε να τα βάλουμε για ακόμα καλύτερα και στο φούρνο. Σε πολύ χαμηλή θερμοκρασία στο φούρνο, 130-140 και μετά στο φούρνο. Όχι, ένα από τα δύο. Ένα από τα δύο. Δεν τα μουλιάζεις εσύ, τα βάζεις από το προηγούμενο βράδυ? Τα μουλιάζουμε γύρω στις 24 ώρες. 24 ώρες τα μουλιάζεις και μετά στην κατσαρόλα με ζωμό ή στο φούρνο? Τα μαγειρεύουμε, μπορεί να βάλουμε δάφνη, μπορεί να βάλουμε τέτοια πράγματα. Έχουν τη φλούδα ή όχι? Ναι, τα συγκεκριμένα έχουν τη φλούδα, αλλά μπορούμε να πάρουμε και αποφλιωμένα. Θα λήξω τώρα λίγο ζωμό. Ο ζωμός αυτός τι είναι? Είναι από κοτόπουλο. Από κοτόπουλο. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε νερό. Αλλά και το νερό, αλλά τώρα η μαγιά είναι στο ζωμό. Σίγουρα δεν είναι τόσο νόστιμο. Εντάξει. Οπότε αυτά είναι τα μαγειρεμένα ρεβίθια που τα έχουμε μαγειρέψει από πριν. Αυτός είναι ένας διαφορετικός τρόπος να κάνουμε μια ρεβιθάδα. Θα μπορούσαμε να έχουμε βάλει τα περισσότερα από αυτά τα υλικά σε ένα ταψί και να τα μαγειρέψουμε όλα μαζί στο φούρνο, αλλά έτσι έχουμε πολύ καλύτερο έλεγχο στο τελικό αποτέλεσμα. Δηλαδή τα λαχανικά μπορεί να μην είναι εντελώς μαλακωμένα και να ακούγονται λίγο. Έχω διαπιστώσει ότι αυτή είναι η αγαπημένη εκφράση όλου του κόσμου. Έτσι. Να ακούγονται. Ναι. Με κοροϊδεύουν πολύ στο εστιατόριο. Έρχονται και μας λένε: δεν ακούω το ένα, δεν ακούω το άλλο, δεν ακούω το παραπέρα. Είναι βρασμένα ή στο φούρνο αυτά? Εμείς τα μαγειρεύουμε στο φούρνο. Στο φούρνο και είναι έτσι, μάλιστα. Και το ζωμάκι, είναι μια πιο εύκολη λύση. Ο ζωμός είναι από το ζωμό του μαγειρέματος. Ο συγκεκριμένος που βλέπεις εδώ. Μάλιστα. Δηλαδή τα μαγειρεύουμε στο φούρνο με το ζωμό, βγαίνει αυτό το αποτέλεσμα και μετά γίνεται αυτό το τελείωμα εδώ. Ωραία. Τι άλλο προσθέτεις? Θα προσθέσουμε λίγα ρεβίθια ακόμα. Ναι, βάλε, γιατί θα φάμε όλοι εδώ τώρα. Δεν είναι. Κοίτα πώς κοιτάνε όλοι. Σαν λύκοι πεινασμένοι. Κατάλαβες, έφτιαξε και ο παλιάρος το πρωί γλυκό και δεν μας το έφερε σκορδά. Ελπίζω να μην έχετε ξεφύγει τώρα με τα φαγητά σας. Άκου τους λύκους. Καλά, δεν έπεστε. Λοιπόν, θα πει ο άνθρωπος είμαστε μια εκπομπή πεινασμένος. Θα προσθέσουμε την ψητή κόκκινη πιπεριά, που είναι γλυκιά, αλλά δίνει ένα άρωμα που ταιριάζει πολύ με το. Και ένα χρώμα δίνει η κόκκινη πιπεριά. Και χρώμα, αλλά και ιδιαίτερα άρωμα. Δεν τη χρησιμοποιούμε ποτέ μόνο για χρώμα. Αυτή γιατί την παίρνουμε από την κονσέρβα και τη βάζουμε μέσα? Θα μπορούσαμε, αλλά καλύτερα να κάνουμε τη δική μας. Δηλαδή να την πάρουμε, την αλήφουμε λίγο ελαιόλαδο και την ψήνουμε σε πάρα πολύ δυνατή θερμοκρασία στο φούρνο ή στο γκριλ του φούρνου μέχρι να μαυρίσει και μετά την αποφλιώνουμε και βγάζουμε τα σπόρια. Και η άλλη μια χαρά είναι, έχω να σου πω. Και η άλλη μια χαρά είναι, ναι. Λοιπόν, αυτό που έχει ενδιαφέρον και θα ήθελα να δείξω είναι το λεμόνι. Γιατί υπάρχει και στο βιβλίο. Τι λεμόνι είναι αυτό? Αυτό το λεμόνι είναι παστό λεμόνι ή λεμόνι κονφί λέγεται κιόλας. Αυτό. Το κόβουμε κατά αυτή, το χαράζουμε στα 4 και το βυθίζουμε σε χοντρό αλάτι. Μάλιστα. Είναι λίγο χρονοβόρο από την άποψη ότι θέλει 2-3 μήνες για να γίνει.
Αλλά Το αφήνουμε το λεμόνι μέσα στα αλάτι. το αφήνουμε στο 3 μήνες. αφυδατώνεται Ναι. και μετά έχουμε ένα μαχαιράκι. Βεβαίως και έχουμε, αλλά για ποιο λόγο να το κάνουμε αυτό? Θα σου πω. Διάλεξε. Φοβερό είναι αυτό τώρα. Μυστικό μαθαίνουμε σήμερα, μυστικό. Το κόβεις. Και μετά χρησιμοποιούμε. Κρατάς τη φλούδα. Ναι, χρησιμοποιούμε αυτό εδώ. Πω. Εντάξει. Χρησιμοποιούμε αυτό εδώ. Το κόβουμε βέβαια λίγο πιο μικρό από το έκοψα εγώ. Γιατί είναι αρκετά ισχυρή η γεύση του. Παστό λεμόνι. Να, ένα μεγάλο μυστικό που μάθαμε σήμερα από το Γιάννη Λουκάκο, παιδιά. Μπράβο. Αλλά έχει όλο το άρωμα. Και αν πάρει ένα να δοκιμάσει ένα, γιατί είναι πολύ δυνατό το άρωμά του. Έχει όλο το άρωμα και μια πολύ πιο ιδιαίτερη γεύση από Είναι ότι πολύ έχει νόστιμο. το κανονικό ξύσμα του Δεν λεμονιού. θυμίζει λεμόνι. Τρώμε τη φλούδα του λεμονιού άνετα. Ναι, Και είναι το Οπότε δικό σου λίγο από μαχαρικό αυτό. αυτό π.χ. ναι. Και είναι κάτι Πού το που χρησιμοποιούμε εκ το το αν παστό εξαιρέσουμε το λεμόνι? χρόνο. Καλά, μην φάτε 4 Είναι μαζί. κάτι που Πόσα είναι πολύ μπορούμε να βάλουμε μέσα για να έχουμε, ρε παιδί μου, καβάτσα για να κάνουμε μαγειρική? Πολλά. Να, είδες πόσο έβαλα τώρα. Είναι πολύ ωραίο, έχω να σου πω. Δηλαδή ένα λεμόνι μας δίνει πολύ πράγμα. Ναι, τέλειο. Μετά μπορούμε να τα συντηρήσουμε. Πάρε Ρωτάνε, λίγο μπορούμε να το παστό βάλουμε και σε ουισκάκι σε ποτό αυτό το πράγμα. Δηλαδή, εκεί που πας με λίγο ουισκί με λεμονάκι να το βάλουμε και σε ποτό μέσα. Σε οσκάκι δεν Στέλνει ξέρω, είναι θα μπορούσαμε καταπληκτικό, να έλα. βάλουμε. Σε ένα Όπου τζιν, όπου βάζουμε ξύσμα λεμονιού Ναι, ή ναι. φλούδα Η λεμονιού, φλούδα λεμονιού. ναι, δίνει πολύ ωραίο άρωμα. Παιδιά, είναι καταπληκτικό. Έχω πάθει πλάκα με το παστό λεμόνι. Δώσε και σε μένα, ρε παιδί μου, να δω. Βάζουμε το λεμόνι στο χοντρό αλάτι. Τι άλλο θα προσθέτεις τώρα? Εν τω μεταξύ με σακάκι πρώτη φορά μαγειρεύω, αλλά τώρα εντάξει. Δεν θα λέω, είμαι σίγουρη. Και είμαι σίγουρη ότι έχεις παρθένο κάπου. Θα ρωτήσω να μάθω να σου πω. Γιάννη, δεν έχει. Εδώ τώρα τι είναι αυτό? Ωραίο είναι το λεμόνι. Αυτό είναι δεντρολίβανο εδώ. Ναι. Ωραίο, Άλλη γεύση. Πολύ πιο έντονη. Το δεντρολίβανο το κόβεις με το μαχαίρι. Ναι. Άμα είχα ένα μαχαίρι που να κόβει θα το κόβα κιόλας, αλλά δεν Μας πειράζει. τη λες για το μαχαίρι μας. Λίγο. Να έφερες αυτό που σου έκανα δώρο χθες το βράδυ τα παιδιά να πούμε. Μα δεν την είπα και εγώ, θα μας την πει ο Λουκάκος τώρα. Θα μας την πει ο Λουκάκος. Επειδή πας λες και εσύ καρά, το βράδυ. Δεν λες που δεν έφερε να μαγειρέψει κάνα κουνέλι. Λοιπόν, λίγο.